Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε για ακόμη μια φορά στις εικόνες που σήμερα συνεχίζουν το διπορικό στην Κίνα και την πρωτεύουσά της. Στο πρώτο μέρος της εκπομπής για το Πεκίνο σας δείξαμε κομμάτια από τη ζωή στην πολυπληθή πόλη για να πάρετε μια μικρή γεύση για το πώς ζουν οι Κινέζοι και πόσο διαφορετική και μεταμορφωμένη είναι η πρωτεύουσά τους. Σήμερα θα έχετε την ευκαιρία να δείτε κάτι εντελώς διαφορετικό. Θα μιλήσουμε για την ανάπτυξη του γίγαντα της Ασίας, τα προβλήματα με τα οποία την πρικοδότησε ο νεοκαπιταλισμός, την πορνεία, τις μοναδικές αγορές και τα φτηνά και ανταγωνιστικά προϊόντα, τη διασκέδαση και ένα μαγευτικό ρεπορτάζ μέσα από την απαγορευμένη πόλη και τους θρυλικούς τάφους των Μινγκ. Καλό ταξίδι λοιπόν. Ξεκινάμε. Μετά από αιώνες ατιμώσεων, απομόνωσης και ξενοφοβίας, ο κίτρινος δράκος της Ασίας ξύπνησε. Η Κίνα σήμερα διεκδικεί με αξιώσεις την πρωταγωνιστική θέση που θεωρεί ότι της ανήκει στη σύγχρονη παγκόσμια πραγματικότητα. Για τους Κινέζους φέτος είναι η χρονιά του Πυθίκου και μετρούν το σωτήριον έτος 4.701. Η Κίνα είναι η τρίτη υπερδύναμη στον κόσμο και παίζει σημαντικό ρόλο στις παγκόσμιες εμπορικές και βιομηχανικές εξελίξεις. Στο εσωτερικό της χώρας, οι φτωχοί πασχίζουν να βρουν δουλειά με μισθό μόλις 50 ευρώ το μήνα σε μία από τις χιλιάδες εταιρείες των ξένων που επενδύουν εκεί εξαιτίας του φθηνού εργατικού δυναμικού. Η ζωή των κατοίκων αλλάζει μέρα με τη μέρα δραματικά. Από τη μία πλευρά, ο πλούτος συγκεντρώνεται στα χέρια των λίγων που ζουν και διοικούν ως άλλοι αυτοκράτορες. Από την άλλη, λόγω της αλματώδους οικονομικής ανάπτυξης, καταλήγουν στο δρόμο νεόπτωχοι και εξαθλιωμένοι άστεγοι. Πριν αναπτύξουμε το ρεπορτάζ μας, ακούστε ορισμένα συγκλονιστικά στοιχεία για την Κίνα που δύσκολα βλέπουν το φως της δημοσιότητας. 280.000 Κινέζοι αυτοκτονούν κάθε χρόνο και από αυτούς οι 150.000 είναι γυναίκες. Αυτό σημαίνει ότι κάθε 2,5 λεπτά ένας κάτοικος αυτής της χώρας βάζει τέλος στη ζωή του. Ποιοι αυτοκτονούν? Κυρίως οι νέοι άνθρωποι, ακόμη και παιδιά, ηλικίας 15 έως 34 ετών που ζουν κατά κύριο λόγο στην επαρχία. Βασική αιτία, η ανεργία, η έλλειψη οράματος, ζωής και προοπτικής. Άλλο συγκλονιστικό. Στη χώρα ανθεί ένα απίστευτο φαινόμενο. Οι αγοραπολισίες γυναικών. Χιλιάδες γυναίκες πωλούνται ως σύζυγοι κάθε χρόνο στην Κίνα από οργανωμένες συμμορίες. Οποιοσδήποτε μπορεί να πληρώσει από 200 έως και 1.000 ευρώ για να αποκτήσει μια νεαρή σύντροφο. Τρομακτικές διαστάσεις έχει και το φαινόμενο παράνομου εμπορίου ανθρωπίνων οργάνων. Σύμφωνα με τα στοιχεία της Διεθνούς Αμνηστίας, μεγάλο ποσοστό παράνομων μοσχευμάτων στην παγκόσμια αγορά προέρχεται από κρατουμένους των φυλακών της Κίνας, αλλά και από μικρά παιδιά που βρίσκονται καταλελειμμένα στους δρόμους της χώρας. Φυσικά,
Δεν χρειάζεται να αναφέρω την καταπάτηση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, τις εκτελέσεις κρατουμένων, το επιλεκτικό δικαίωμα στη γνώση και στην πολιτική. 5.000 χρόνια ιστορίας έχει η Κίνα και ο λαός ούτε μία φορά δεν έχει ψηφίσει για δήμαρχο, βουλευτή ή κυβέρνηση. Είδατε λοιπόν, εκτός από την ωραία βιτρίνα που καλλιεργούν οι Κινέζοι ενώπιση των Ολυμπιακών Αγώνων του 2008, υπάρχει και η άσχημη, αθέατη πλευρά. Σίγουρα το ξύπνημα του δράκου θα έχει πολλά στάδια εξέλιξης. Πριν αρχίσουμε, κυρίες και κύριοι, να εμβαθύνουμε σε όλα αυτά που έχουν σχέση με το νέο πρόσωπο της Κίνας, ας ξεκινήσουμε με κάτι περισσότερο ρομαντικό και συναρπαστικό. Απαγορευμένη πόλη. Τζιν Τσέγκ. Για τους μοιημένους στην κινέζικη γλώσσα σημαίνει απαγορευμένη πόλη. Στους τουρίστες ανοίγει τις πύλες της στις 8 το πρωί. Δηλαδή, σχεδόν μεσημέρι για τους κατοίκους της πρωτεύουσας που ξυπνούν από τις 4:30 τα ξημερώματα. Τώρα θα μου πείτε τι κάνουν τόσο πρωί. Εκτός από γυμναστική και περιπάτους, πάνε και στις τοπικές υπαίθριες αγορές για τα ψώνια της ημέρας. Εμείς πήγαμε στη Long Fa Su. Πάντα ήθελα να δω, κυρίες και κύριοι, πώς θα ήταν μια πρωινή κινέζικη αγορά. Όλη δικιά σας. Για αρκετή ώρα πήραμε γεύση από την ανοιχτή αγορά. Είναι ωραίο να βλέπεις τους ντόπιους να ξεκινούν πρωί-πρωί τη μέρα τους. Αυτό που παρατήρησα είναι ότι μόλις ολοκληρώσουν τα ψώνια της ημέρας, σειρά έχει ένα δυναμωτικό πρωινό. Αφού φάγαμε και το πρωινό μας, είπαμε να ρίξουμε και μία ματιά στον τοπικό τύπο. Είναι φυσικά περιττό να σας πω ότι όλες οι εφημερίδες και όσα γράφουν ελέγχονται από την κεντρική πολιτική εξουσία. Το σημαντικό όμως είναι ότι τουλάχιστον στα περιοδικά lifestyle έχουν αρχίσει να βελτιώνεται λίγο η κατάσταση. Ολοένα και περισσότεροι ευρωπαϊκοί και αμερικάνικοι τίτλοι παίρνουν θέση στα stand. Φυσικά όλα λογοκρίνονται και ελέγχονται. Για να δω τι άλλο έχει εδώ. Λοιπόν, εδώ είναι ένα περιοδικό, το lifestyle, το οποίο έχει αφιέρωμα στον Deng Xiaoping. Αυτή την εβδομάδα γίνονται εορταστικές εκδηλώσεις προς τιμήν του Deng Xiaoping. Ώρα 8 ακριβώς. Ήμουν έξω από την απαγορευμένη πόλη και πάλι περιμέναμε. Τα εκδοτήρια εισιτηρίων άνοιξαν τελικά μετά από μισή ώρα. Επιτέλους, θα βλέπαμε έναν από τους σπουδαιότερους κινέζικους θησαυρούς. Αυτή, κυρίες και κύριοι, είναι η περίφημη απαγορευμένη πόλη. Εδώ γυρίστηκε το αριστούργημα του Μπερνάρντο Μπερτολούτσι, ο τελευταίος αυτοκράτορας. Ο Μπερνάρντο Μπερτολούτσι, με τον πολυβραβευμένο του τελευταίο αυτοκράτορα και χρησιμοποιώντας το φυσικό επιβλητικό σκηνικό της απαγορευμένης πόλης, έδωσε σάρκα και οστά στη δραματική ιστορία του ανήλικου Πουγί, τελευταίου των αυτοκρατόρων. Η αυλαία για τον αυτοκρατορικό θρόνο και τη μοναδική πόλη ήρθε το 1911 με την πρώτη δημοκρατική κυβέρνηση. Πάμε όμως να αρχίσουμε την εξιστόρηση από την αρχή για να καταλάβουμε το μεγαλείο του ανεκτήμητου θησαυρού. Ουσιαστικά πρόκειται για έναν απίστευτα μοναδικό θησαυρό για την Κίνα, παρά τις βεβηλώσεις που έχει υποστεί όλα αυτά τα τελευταία χρόνια. Εδώ τα σκαλιά που ανεβαίνουμε εμείς μας οδηγούν σε ένα πραγματικά μοναδικής ομορφιάς κτίσμα, κεντρικό κτίριο,
Είναι ο οίκος της Ανώτερης Αρμονίας. Τώρα θα ανέβει και ο Κώστας, θα το δείτε καλύτερα. Αυτό το κτίριο που θα σας δείξουμε τώρα ήταν για πάρα πολλά χρόνια το ψηλότερο κτίριο στο Πεκίνο. Και αυτό διότι με αυτοκρατορικό διάταγμα είχε απαγορευτεί ο οποιοσδήποτε θνητός να κατασκευάσει ένα κτίριο ψηλότερο από το αυτοκρατορικό. Η απαγορευμένη πόλη τότε ήταν η καρδιά της Κίνας, ένας τόκος για τον απεσταλμένο του ουρανού. Το κτηριακό συγκρότημα δεν αποτελούσε ένα ογκώδες οικοδόμημα, αλλά ήταν μια σειρά από αίθουσες και κτίρια που χωρίζονταν από περάσματα, σχηματίζοντας μια μικρή πόλη. Αυτός εδώ είναι ο θρόνος του αυτοκράτορα. Εδώ κυβέρνησε ο τελευταίος αυτοκράτορας μέχρι το 1911. Αυτό που θα δούμε τώρα, κυρίες και κύριοι, λέγεται και εσωτερική πόλη. Ουσιαστικά είναι δύο ναοί όπου είναι τα ιδιαίτερα διαμερίσματα του αυτοκράτορα και της αυτοκράτηρας. Πιο όμορφα λιοντάρια, κυρίες και κύριοι, από αυτά που βλέπετε δεν υπάρχουν παρά μόνο στο Hong Kong. Και κοιτάξτε, εδώ θα δείτε το θηλυκό που έχει ακριβώς κάτω από το αριστερό του πόδι το λιονταράκι το μικρό και δεξιά θα δείτε το αρσενικό που στο δεξί του χέρι παίζει με μία μπάλα. Αυτά τα δύο λιοντάρια υποτίθεται ότι φυλάνε τον αυτοκράτορα. Πολλές φορές οι υποψήφιες σύζυγοι του αυτοκράτορα ήταν τόσο μικρές που δεν ήταν σε ηλικία γάμου. Μέναν όμως στην απαγορευμένη πόλη από πολύ μικρή ηλικία, από 8, από 7 χρονών. Όταν λοιπόν παντρευόταν με τον αυτοκράτορα, μέναν σε αυτό το δωμάτιο. Ελάτε να σας δείξω, γιατί έχει την κρεβατοκάμαρα, όσο και αν φαίνεται απίστευτο. Εδώ λοιπόν έμεναν τα 3 πρώτα βράδια του γάμου και μόνο τα 3 πρώτα βράδια του γάμου και μετά αναλόγως με τις δουλειές του ο βασιλιάς θα έβλεπε την αυτοκράτορα ή όχι. Δηλαδή υπήρχε μια περίπτωση και αυτό είναι η διπλανή κρεβατοκάμαρα. Υπήρχε περίπτωση δηλαδή ο βασιλιάς να δει τη βασίλισσα, την αυτοκράτηρα, για 3 βράδια και μετά να μην την ξαναδεί για όλη της τη ζωή. Δεν είναι απίστευτο αυτό? Κι όμως, επίσης ένα άλλο στοιχείο πρέπει να ξέρετε για τον αυτοκράτορα εκείνης της εποχής είναι ότι δεν μπορούσε να βγει από την απαγορευμένη πόλη και να τον δει κανένας κοινός θνητός. Δηλαδή όλη του η ζωή θα ήταν μέσα σε αυτήν την πόλη. Το κύριο σχέδιο της απαγορευμένης πόλης καταρτίστηκε μεταξύ του 1406 και 1420 από τον αυτοκράτορα Γιόγκλε, ο οποίος έβαλε 1.000.000 εργάτες να δουλέψουν για το τελικό αποτέλεσμα που βλέπετε. Από αυτό το παλάτι οι αυτοκράτορες διοικούσαν την Κίνα. Σχεδόν πάντα χάνονταν μέσα σε αυτόν τον αυτοκρατορικό μικρόκοσμο. Ένα ενδιαφέρον χαρακτηριστικό της δυναστείας των Μινγκ και του τρόπου διακυβέρνησης ήταν ο μεγάλος αριθμός ευνούχων που επηρέαζαν καθοριστικά τις αποφάσεις στην αυτοκρατορική αυλή. Εξυπηρετούσαν τις ανάγκες των αυτοκρατόρων και των συζύγων τους, όμως αργά αλλά σταθερά διεκδικούσαν και πολιτική εξουσία. Κάποια περίοδο μάλιστα ο αριθμός των ευνούχων ξεπέρασε τις 10.000 και παρά τα αυστηρά αυτοκρατορικά διατάγματα κατάφεραν τελικά στο τέλος της δυναστείας των Μινγκ να πάρουν τον έλεγχο της χώρας και να καρποθούν τεράστιες περιουσίες. Λοιπόν, από ό,τι έμαθα, αυτό εδώ όλο που βλέπετε είναι σύμβολο γάμου και σημαίνει διπλή ευτυχία. Όλο αυτό το πράγμα. Και όλοι οι Κινέζοι που έρχονται στην απαγορευμένη πόλη θα το ακουμπήσουν και θα κάνουν αυτήν την κίνηση την οποία βλέπετε. Να πάρουν δηλαδή λίγοι από την τύχη του αυτοκράτορα. Τι τύχη είχε ο τελευταίος αυτοκράτορας? Τώρα θα είναι πάμφτωχος. Θεώρησα πολύ μεγάλη τύχη μου να έρθω στην
αυτοκρατορική απαγορευμένη πόλη, να περπατήσω σε αυτά τα μικρά δρομάκια και να θαυμάσω αυτό το μεγαλείο της αρχιτεκτονικής των δύο δυναστιών, των Τσινγκ και των Μινγκ. Πάνω απ' όλα όμως για να δω από κοντά αυτούς τους μοναδικούς πολύτιμους κινέζικους θησαυρούς. Ήταν μια πραγματικά ξεχωριστή μεγάλη εμπειρία. Αποφασίσαμε να αφήσουμε την απαγορευμένη πόλη και να επιστρέψουμε για τη συνέχεια του ρεπορτάζ από εκεί που μπήκαμε, δηλαδή από την μεσημβρινή πύλη. Ήμασταν από τους πολύ τυχερούς της ημέρας, γιατί από ό,τι είδα και κατάλαβα, μετά τις 12 το μεσημέρι είναι χιλιάδες οι επισκέπτες που φτάνουν στην πόλη του τελευταίου αυτοκράτορα. Ανάμεσά τους φυσικά και Έλληνες. Σε βλέπουμε συνέχεια. Τι είναι? Και μας κάνεις να γινόμαστε πιο πολύ ταξιδιάριδες. Εδώ είναι αυτό. Αφού ανταλλάξαμε εντυπώσεις και προτάσεις με τους συμπατριώτες μας, βγήκαμε στην πύλη της Ουράνιας Γαλήνης. Δεν σας το είχα πει αυτό, αλλά για να μπεις στην απαγορευμένη πόλη πρέπει να περάσεις κάτω από το πορτρέτο του Μάο. Έτσι όπως τον βλέπω, μου φαίνεται ότι τελικά αυτός ήταν ο τελευταίος αυτοκράτορας της Κίνας και όχι ο Πουγί. Υπερβολή θα πείτε. Θα το δούμε στη συνέχεια της εκπομπής μας, που θα μιλήσουμε για την πορεία του Μάο στην Κίνα. Τώρα πάμε να δούμε και να χαθούμε στις εκπληκτικές αγορές της πόλης. Ξεκινάμε από τα εμπορικά κέντρα της χλειδής και του πλούτου. Η νέα Κίνα απλώνεται μπροστά μας. In a while, maybe you remember when we met on the beach, when you showed me the way. Και τώρα κλείστε τα μάτια. Ξεχάστε ότι σας ταξιδεύουμε στην Κίνα και δεν θα πιστεύετε αυτό που βλέπετε. Guangfujin και Oriental Plaza. Όλες οι διάσημες φίρμες ρούχων, καλλιτικών, κοσμημάτων και αυτοκινήτων βρίσκονται εδώ. Μέχρι και η Lamborghini ετοιμάζεται να ανοίξει αντιπροσωπεία δίπλα από το ξενοδοχείο Hyatt. Οι νεόπλουτοι Κινέζοι μας δείχνουν ότι ξέρουν να ζουν καλά. Η πρώτη σκέψη που κάναμε όλοι μετά την άκρως εντυπωσιακή αυτή εικόνα είναι ποιοι είναι αυτοί οι άνθρωποι στη μέχρι πριν από 15 χρόνια σκληρά κομμουνιστική Κίνα, οι οποίοι από ίση μεταξύ ίσων κατάφεραν σήμερα να έχουν στην κατοχή τους τέτοια καταστήματα και περιουσίες που τους δίνουν τη δυνατότητα να ζουν με τις πολυτέλειες των Ευρωπαίων πλουσίων. Τι μάθαμε? Οι επιχειρήσεις στη μεγάλη πλειοψηφία τους ανήκουν κατά το ίμιση στο κράτος και το υπόλοιπο 50% έχει περάσει με αδιαφανείς τρόπους στους συμμετέρους του κομματικού μηχανισμού. Ποιοι συνιστούν την καταναλωτική δύναμη που συντηρεί τα πολυτελή καταστήματα? Φυσικά οι τουρίστες που αναζητούν καλύτερες τιμές από εκείνες που ισχύουν στις πατρίδες τους. Αλλά και οι προύχοντες και νεόπλουτοι του Πεκίνου. Μάλιστα, υπάρχουν και τέτοιοι και τους αναγνωρίζεις αμέσως από το ακριβό ντύσιμο και τον αέρα υπεροχής που δεν φροντίζουν να κρύψουν καθόλου. Ο ξεναγός μας μου είπε ότι το κέντρο του Πεκίνου και ειδικά η Guangfujin αποτελεί ιδανικό μέρος για βραδινό περίπατο. Εδώ, μου λέει, μαζεύονται όλοι οι Κινέζοι της πόλης, φτωχοί και πλούσιοι. Ένα απίστευτο μοσαϊκό. Την άκουσα και αποφάσισα να πάρω το λεωφορείο για να επισκεφτώ εντωμεταξύ την αγορά μεταξιού. Έκλεινε στις 5 το απόγευμα και έπρεπε να την προλάβουμε ανοιχτή. Αυτός, κυρίες και κύριοι, είναι ο πιο διάσημος δρόμος του Πεκίνου. Πρόκειται για την Silk Market. Είναι ο δρόμος του μεταξιού. Φυσικά δεν πουλάνε πια εδώ μετάξι όπως πουλάγανε πριν από 50 ή 100 χρόνια. Είναι όμως αυτός ο δρόμος διάσημος για τα πολλά είδη ρούχων, παπουτσιών, τσαντών και ό,τι άλλο μπορείτε να φανταστείτε. Μόνο που αυτά τα είδη είναι ημιτασιόν ή, αν θέλετε πιο λαϊκά, είναι μαϊμούδες. Όμως είναι τόσο διάσημα που έρχονται από κάθε γωνιά του κόσμου εκατοντάδες άνθρωποι για να βρούνε διάφορα ρούχα που στην χώρα τους κοστίζουν επανάκριβα. Να, εδώ κοιτάξτε κυρία, πήρε ένα μπουφάν Κολούμπια. Θα πάει στη χώρα της, φυσικά κανένας δεν θα μπορέσει να καταλάβει ότι πρόκειται για απομίμηση και θα το πάρει με 10-15 δολάρια. Τι πρέπει να προσέξετε σε αυτήν την αγορά? Πρώτα απ' όλα, είναι γνωστός ο τόπος για την δράση των πορτοφολάδων. Εδώ πέρα θα χάσετε το πορτοφόλι με όλα τα χρήματά σας χωρίς να το έχετε πάρει καν χαμπάρι. Και το δεύτερο είναι
ότι εάν ξεκινήσετε διαπραγμάτευση με αυτούς εδώ τους πολίτες, να ξέρετε ότι κάποια στιγμή θα αγοράσετε οπωσδήποτε. Διότι εάν μπείτε στη διαδικασία και πείτε μία τιμή και στο τέλος δεν αγοράσετε το προϊόν με αυτήν την τιμή, δείτε τι μπορείτε να πάθετε. For Gore-Tex, the fleece and jacket, two pieces together in Europe. Why you smile? Give me This good is price. two jackets. Okay, give me good price. I don't say this size Euro. Usually this is Euro. This is floral for me. How about this size? Okay. No. 那我举慢慢的，慢慢的， No, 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 慢慢 no, 走， no. 慢慢走，慢慢走。We'll make a friend. 35. Κοίτα ρε, 35 το πήγαμε ρε, είναι ασύλληπτο, από 180. Later, please, later. Listen to me. How much money you have for best Ναι, price? είναι απίστευτο, δεν ξάγινε Okay, αυτή what's την your best ιστορία. price for me, sir? How much you Δεν maximum? ξάγινε. Excuse me. No. What's your best price No, for right now? please, please. Okay, this price. Please, Okay, please. okay. Listen to me. Please. Okay, 20. Okay. Please, I Okay, come give back, you your I price. come Okay, back, give you I your come price. back. Okay, your price. Okay. Madam, I come back. Okay, your price. Give Έτσι είναι, όπως το είδατε. Οι Κινέζοι είναι απότομοι άνθρωποι και αν τους περάσει από το μυαλό ότι τους δουλεύεις και ότι θα αγοράσεις το προϊόν από άλλον, είναι ικανοί να στήσουν μεγάλο γαμπρό. Άλλωστε οι πολιτές και οι πολίτριες που βλέπετε πληρώνονται με ποσοστά. Αν δεν πουλήσουν, δεν θα φάνε ούτε αυτοί, ούτε και οι οικογένειές τους. Από αυτή την αγορά κάποια πράγματα αξίζουν μια δεύτερη ματιά. Τα υπόλοιπα, να σας πω την αλήθεια, είναι κυριολεκτικά σκουπίδια που αγοράζουν με μανία οι τουρίστες. Σκέφτονται, παπούτσι Nike με 10 ευρώ, πού αλλού θα βρω. Κι όμως, μόλις φορέσει κανείς 2 φορές τα παπούτσια αυτά, ή θα σκιστούν ή θα προκαλέσουν σοβαρό πρόβλημα στα πόδια. Όλα τα είδη είναι ελαττωματικά. Για να αγοράσεις οτιδήποτε θα πρέπει πρώτα να τα περάσεις από εξονυχιστικό έλεγχο, σκληρή δοκιμασία, κανονικό crash test. Το βράδυ η πόλη αλλάζει, γίνεται μαγική. Τελικά είχε δίκιο ο ξεναγός μου για το βραδινό ρεπορτάζ. Η Guangfuzhing είναι το must του Πεκίνου τέτοιες ώρες. Η Guangfuzhing, κυρίες και κύριοι, είναι ο πιο πολυσύχναστος και εμπορικός δρόμος εδώ στο Πεκίνο. Η καλύτερη ώρα όμως για να το περπατήσουμε αυτόν τον δρόμο είναι βράδυ. Τι λέτε, ξεκινάμε? Just not if you can hear me. Is there anybody home? Come on now. Πού χάθηκες τόση ώρα που σε ψάχνω, παιδί μου? Τρέχεις μέσα στους Κινέζους. Ξέρεις τι μπορεί να πάθεις άμα σε χάσω εδώ πέρα? Ο χαμός θα γίνει. Relax, relax. I need some information first. Έλα, εδώ πέρα είμαστε στο καλύτερο μαγαζί μεταξιού, στο όλο το Πεκίνο. Είναι ο κύριος Hang Zhu Lao Zhu Sim. Παιδιά, εδώ είναι ο παράδεισος. Τσάι, γλυκό, φαγητό, όλα κινέζικα και όσα θέλεις να βρεις και να αγοράσεις. Πάμε. Only coming through in waves. Your lips move, but I can't hear what you're saying. Αυτό στην Ελλάδα ξέρεις πως λέγεται? Κόλαση. Κολαζί. Μπράβο. Hands felt like two balloons. Now I got that feeling once again. Air condition, τσάι και σκληρή δουλειά. Πώς τα έχουμε καταφέρει έτσι? Λοιπόν, εδώ βλέπετε τον παραδοσιακό τρόπο που πίνουν τσάι. What is this? Oolong tea, Λοιπόν, στην υγεία σας. Πω. Τι λέτε τώρα ρε φίλε? Πω. Τι είπες τώρα φίλα? Δεν είναι βάρα γιατί έχουμε δουλέψει πολύ στο Πεκίνο. Η Guangfuzhing πάντως δεν έχει να ζηλέψει τίποτα από τους μεγάλους εμπορικούς δρόμους
της Σιγκαπούρης ή του Χονγκ Κονγκ. Έχει εκατοντάδες μαγαζιά, μπορείτε να βρείτε τα πάντα σε πάρα πολύ καλές τιμές. Αλλά το θέμα δεν είναι οι τιμές, είναι η ατμόσφαιρα, είναι οι δονήσεις που παίρνεις σε αυτόν εδώ το χώρο. Είναι τόσο όμορφα φτιαγμένος, είναι σε πλήρη αντίθεση με το υπόλοιπο Πεκίνο. Εδώ είσαι στο κέντρο και νιώθεις ότι βρίσκεσαι σε μια καθαρά καπιταλιστική πρωτεύουσα ανεπτυγμένης χώρας. Αυτά τα πράγματα δεν είναι καθόλου έτσι. Οι εικόνες πιστεύω ότι μας αποζημίωσαν. Το σύγχρονο Πεκίνο είναι φανταστικό. Οι Κινέζοι φρόντισαν να φτιάξουν ένα υπέροχο μέρος για βόλτα, κουτσομπολιό και σόπινγκ. Κάπου εκεί όμως μου είχαν πει για μια νυχτερινή αγορά από τις παλαιότερες της πόλης. Τελικά με τα πολλά την βρήκαμε. Βρεθήκαμε στη νυχτερινή αγορά της πόλης. Εδώ όμως σας έχω και μια έκπληξη. Πάμε να τη δούμε. Θα το φάει ζωντανό. Ωρε μάνα μου, τι έκανες ρε φίλε τώρα? Προσέξτε τι πουλάνε και τι τρώνε οι φίλοι μου οι Κινέζοι. Πρώτον, σκορπιό. Δεν το πιστεύαμε. Στα καλαμάκια είχαν περάσει οι αθεόφοβοι ζωντανούς σκορπιούς που τους έτρωγαν ομούς ή τηγανισμένους. Στη συγκεκριμένη νυχτερινή αγορά φαγητού είδα τα πάντα. Γιατί πουλάνε τα πάντα. Οι Κινέζοι, όσο και αν είναι ανατριχιαστικό αυτό που θα σας πω, τρώνε σκύλους, χελώνες, ακρίβες, τζιτζίκια και άλλα ιδιαστικά που δεν χρειάζεται φυσικά να αναφέρω. Οι Κινέζοι, αν και πουλάνε αυτά τα προϊόντα, αν και πουλάνε τους σκορπιούς, τα φίδια, τους σκύλους, παρόλα αυτά δεν θέλουν να το δείχνουν προς τα έξω. Και έχουν ανθρώπους παντού και όταν έχεις κάμερα ή φωτογραφική μηχανή σε σταματάνε. Που να ξέρουν ότι είμαστε και επαγγελματικό συνεργείο. Τώρα όμως, και πριν τελειώσουμε από αυτήν την μοναδική μας βόλτα, θα ήθελα να παρακολουθήσετε ένα ακόμα ρεπορτάζ που πιστεύω ότι είναι η αντίθετη εικόνα. Είναι το διαφορετικό. Δείτε το. Δυστυχώς στην Κίνα οι αντιθέσεις είναι τεράστιες. Αυτό είναι ένα σοβαρό τίμημα της ανάπτυξης και δεν θα το δείτε σε κανένα ντοκιμαντέρ ή ρεπορτάζ για το Πεκίνο. Εξαθλιωμένοι πολίτες, άνδρες, γυναίκες και παιδιά ζητιανεύουν ή ψάχνουν για φαγητό στα σκουπίδια. Στο δρόμο της χλειδής, του πλούτου, της ευμάρειας, κάποιοι άνθρωποι ζουν από τα αποφάγια των McDonald's. Συνήθως οι άνθρωποι αυτοί είναι αγρότες που ζουν παράνομα στις μεγάλες πόλεις και τα αστικά κέντρα. Είναι μια νέα τάξη ανθρώπων που δημιουργήθηκε τα τελευταία 15 χρόνια. Το κράτος δεν αναγνωρίζει επισήμως την ύπαρξή τους και γι' αυτό το λόγο δεν υπάρχει και πολιτική βούληση και μέριμνα για αυτούς. Το χειρότερο θέαμα είναι τα παιδιά. Οι ανήλικοι αλήτες, όπως αποκαλούνται, είναι συνήθως ορφανά, χωρίς στέγη και φυσικά χωρίς εκπαίδευση. Συνήθως καταλήγουν θύματα της μαφίας ή σε κάποια κινέζικη φυλακή ή αναμορφωτήριο. Το κινέζικο θαύμα, κυρίες και κύριοι, εδώ δεν έχει ούτε οπαδούς ούτε και φίλους. Όπως έχω ήδη αναφέρει, το Πεκίνο βρίσκεται στο βορρά της Κίνας, μακριά από θάλασσα και διαφορετικούς πολιτισμούς. Αυτό σημαίνει με απλά λόγια ότι οι κάτοικοι της πόλης, εκτός από τον άκρατο εγωισμό τους λόγω του ότι βρίσκονται στο κέντρο της πολιτικής εξουσίας, έχουν επίσης το χαρακτηριστικό ότι είναι εξαιρετικά συντηρητικοί. Σπάνια αλλάζουν το πρόγραμμά τους. Ξυπνούν στις 5 το πρωί, κάνουν την πρωινή τους γυμναστική και μετά παίρνουν το ποδήλατο ή το λεωφορείο για να πάνε στις δουλειές τους. Στις 12, ό,τι και αν κάνουν, το αφήνουν στη μέση για να γευματίσουν. Αν βαρύνουν από το φαγητό, ακόμη και στην εργασία τους επιτρέπεται να κοιμηθούν για 1 ή 2 ώρες. Αν τώρα τολμήσεις να ξυπνήσεις Κινέζο για οποιονδήποτε λόγο, το πιο πιθανό είναι να σε αρχίσει τα γαλλικά κινέζικου τύπου.
Για αυτούς ο ύπνος είναι ιερός και απαραίτητος για το συμπλήρωμα της ενέργειας. Μετά τη δουλειά, το απόγευμα πια, θα συγκεντρωθούν στην τοπική υπαίθρια δίσκο που έχει καραόκε. Εκεί θα τραγουδήσουν από παραδοσιακά μέχρι pop κινέζικα. Θα δειπνήσουν και θα πέσουν και πάλι για ύπνο. Πώς βλέπουν εμάς τους δυτικούς? Με δυσπιστία. Για να καταλάβετε, μπορεί να πηγαίνουν για φαγητό στα McDonald's, αλλά ποτέ δεν θα παραδεχτούν ότι τους αρέσει το junk food. Οι Κινέζοι είναι δύσπιστοι σε οτιδήποτε ξενόφερτο. Τους ξένους επενδυτές τους αντιμετώπιζαν παλαιότερα ως εισβολείς. Σε αυτό, να σας πω την αλήθεια, δεν είχαν και εντελώς άδικο. Το θέμα όμως είναι πως και στον απλό τουρίστα σπάνια θα χαμογελάσουν. Για να είμαι ειλικρινής, όλη αυτή την περίεργη συμπεριφορά τους βιάστηκα να τη σχολιάσω αρνητικά. Ένας φίλος μου είπε πως η νέα γενιά συμπεριφέρεται εντελώς διαφορετικά και είχε δίκιο. Τα νέα παιδιά είναι ένας άλλος κόσμος. Μοντέρνος, ανέμελος και πάνω απ' όλα ανοιχτός. Οι μεγαλύτεροι σε ηλικία άνθρωποι έχουν μείνει πίσω στην εποχή του Μάο. Άλλωστε, είναι οι ίδιοι άνθρωποι που έχουν νιώσει στο πετσί τους τα πειράματα της κομμουνιστικής εποχής που οδήγησαν έναν ολόκληρο λαό στην απομόνωση και στην ξενοφοβία. Κυρίες και κύριοι, για να καταλάβουμε την Κίνα του σήμερα, θα πρέπει να δούμε πώς φτάσαμε ως εδώ. Νομίζω πως ο άνθρωπος που έπαιξε αναμφισβήτητα πρωταγωνιστικό ρόλο στις καλές αλλά και στις κακές αλλαγές στην Κίνα ήταν μια μοναδική προσωπικότητα. Ο Μάο Τσετούγκ. Στις αρχές του 20ου αιώνα στην Κίνα επικρατούσε χάος. Οι εθνικιστές λαιλατούσαν τη χώρα και δολοφονούσαν όποιον τολμούσε να προφέρει τη λέξη κομμουνισμός. Το κόμμα έχανε τα μέλη του με απίστευτη ταχύτητα. Τότε ήταν που έλαψε το αστέρι του μεγάλου ηγέτη, του μεγάλου τιμονιέρη. Ο Μάο, μαζί με 100.000 συντρόφους του, άνδρες και γυναίκες, ξεκίνησε τη μεγάλη πορεία των 10.000 χιλιόμετρων. Ένα χρόνο μετά, λιγότεροι από 10.000 άνθρωποι έμπαιναν πολεμώντας στην επαρχία Σιανσίχ. Περικυκλωμένοι από απόκρημνα βουνά και ξεχασμένοι από τις ασταθείς διαδοχικές κυβερνήσεις, ο Μάο και οι άλλοι κομμουνιστές εγκαταστάθηκαν στις σπηλιές χαρακτηριστικές της περιοχής. Μέχρι τα τέλη της δεκαετίας του 30, τα κυβερνητικά στρατεύματα του Τσιάν Καϊσέγκ είχαν προωθηθεί από τον Νότο και ετοιμάζονταν για την τελική επίθεση. Η βοήθεια ήρθε από μια απροσδόκητη πλευρά. Η Ιαπωνία, παλιός εχθρός της Κίνας, εισέβαλε στη χώρα, διαπράττοντας φρικιαστικές θηριωδίες στον κινέζικο λαό. Ο Μάο εκμεταλλεύτηκε την ευκαιρία να αποσπάσει μια απίθανη συμφωνία ειρήνης και να δημιουργήσει συμμαχία με τον εχθρό του, τον Τσιάν Καϊσέγκ. 3 χρόνια αργότερα, η Κίνα και η Ιαπωνία θα εμπλακούν στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Η Αμερική θα στείλει όπλα και συμβούλους για να βοηθήσουν το Μάο να νικήσει τους Ιάπωνες. Μέχρι το τέλος του πολέμου, οι κομμουνιστές ήταν πιο δυνατοί και καλύτερα εξοπλισμένοι από ποτέ. Και όλα αυτά με τη βοήθεια των Αμερικάνων. Ο Μάο, σε ηλικία 55 ετών, ήταν ο πιο επιτυχημένος αντάρτης του 20ου αιώνα. Όμως το μέλλον επεφύλασε για τους Κινέζους πιο μεγάλες προκλήσεις. Την 1η Οκτωβρίου του 1949, στην πλατεία Τιένανμεν του Πεκίνου, ο Μάο διακήρυξε την ίδρυση της Λαϊκής Δημοκρατίας της Κίνας. Στις πόλεις, η λαϊκή υποστήριξη προς τους κομμουνιστές δεν ήταν τόσο ευρεία και πολλοί δυσανασχετούσαν στην αυστηρή επιβολή της κομματικής εξουσίας. Ο Μάο αντιλήφθηκε το μέγεθος της δυσαρέσκειας και το 1956 εξήγηλε το πρώτο δημοκρατικό εγχείρημα στην Κίνα που περιελάμβανε ανοιχτή πρόσκληση στους διανοούμενους της χώρας. Αφήστε 100 λουλούδια να ανθίσουν, 100 σχολές να ανταγωνίζονται. Το χειρότερο που περίμενε ήταν η ήπια κριτική. Δεν είχε όμως πιάσει το σφιγμό της λαϊκής νόμης. Τεράστια πανό που επέκριναν το Κομμουνιστικό Κόμμα έκαναν την εμφάνισή τους. Ο Μάο κλονίστηκε από την κριτική. Εκατοντάδες χιλιάδες χαρακτηρίστηκαν δεξιοί και απολύθηκαν από τις δουλειές τους. Δεκάδες χιλιάδες φυλακίστηκαν ως πολιτικοί κρατούμενοι σε στρατόπεδα συγκέντρωσης. Για πολλούς ο Μάο είχε χάσει την επαφή με την πραγματικότητα και από δημοφιλής ηγέτης είχε γίνει πια ένας παρανοϊκός δολοφόνος. Με ψήφιση νόμου, μια ολόκληρη χώρα μετατράπηκε σε χαλιβουργείο. Εκείνη τη χρονιά τα βράδια ο ουρανός πνιγόταν καθώς εκατομμύρια κλίβανοι είχαν τοποθετηθεί σε κάθε χωριό και εργασιακό χώρο. Το λεγόμενο μεγάλο άλμα προς τα εμπρός είχε σαν αποτέλεσμα τη μεγαλύτερη κινητοποίηση ανθρώπινου δυναμικού που έχει καταγραφεί ποτέ στην παγκόσμια ιστορία. Την επόμενη χρονιά η αλήθεια διέρευσε. Η περισσότερη ποσότητα χάλιβα ήταν άχρηστη. Ακόμη χειρότερα, ο φρενήρης ζήλος παραγωγής είχε σαν αποτέλεσμα να μην γίνει συγκομιδή για περίπου 2 χρόνια. Το χειμώνα του 59
Την Κίνα μάστιζε φοβερός λοιμός. Ολόκληρα χωριά πέθαναν από ασιτεία ως κατάληξη των φιλοδοξιών του Μάο. Πολλοί μιλάνε για κανιβαλισμούς και οικογένειες που συνεννοούνταν να πεθάνει ο ένας για να τον φάνει οι άλλοι. Σύμφωνα με πρόχειρες εκτιμήσεις, περίπου 40 εκατομμύρια άνθρωποι πέθαναν από ασιτεία από το 1959 έως το 1961. Είναι ο χειρότερος λοιμός που έχει προκαλέσει ο ίδιος ο άνθρωπος στην ιστορία του. Αλλά το μέγεθος καταστροφής καλύφθηκε. Μόνο η ηγεσία του Κομμουνιστικού Κόμματος γνώριζε την αλήθεια. Ο Μάο βρέθηκε ξαφνικά στο περιθώριο. Το 1966 ο 73χρονος πλέον Μάο θα κάνει μια πολυδιαφημισμένη εμφάνιση στα νερά του ποταμού Γιάνγκσι. Για αρκετά χρόνια παρακολουθούσε έντρομος τη νέα ηγεσία να καταστρέφει την επανάστασή του. Είχε έρθει το πλήρωμα του χρόνου για να επανέλθει στο προσκήνιο. Με τον μπάνιο στον ποταμό ήταν σαν να έλεγε: «Κοιτάξτε, είμαι εδώ». Αργότερα την ίδια χρονιά θα εμφανιστεί σε μια σειρά πολυπληθών μαθητικών και φοιτητικών συγκεντρώσεων στο Πεκίνο. Στα τέλη της δεκαετίας του 60, οι Ερυθροφρουροί είχαν σκοτώσει και φυλακίσει πάνω από 1 εκατομμύριο πολίτες. Τα αλλαγωνικά του Μάο είχαν καταδιώξει τους αντιπάλους του από την εξουσία. Ο Μάο αποφάσισε ότι είχε έρθει η ώρα να επιβάλει την τάξη. Το σώμα των Ερυθροφρουρών διαλύθηκε και πολλοί από αυτούς εστάλησαν στην επαρχία. Ο Μάο ήθελε τώρα να διακόψει την πολύχρονη παγκόσμια απομόνωση της Κίνας. Αυτή θα ήταν και η τελευταία πολιτική του πρωτοβουλία. Στις 18 Σεπτεμβρίου του 1976, ο Μάο πέθανε σε ηλικία 83 ετών. Άφησε πίσω του μια χώρα κατεστραμμένη, ένα λαό που προσπαθεί μέχρι και σήμερα να συμβιβαστεί με την κληρονομιά του Κινέζου ηγέτη. Σήμερα η Κίνα, μετά τα ανοίγματα προς τη Δύση του Deng Xiaoping, του ανθρώπου που χαρακτηρίστηκε από το κόμμα ως συνοδοιπόρος του καπιταλισμού, κατάφερε να δημιουργήσει ένα σοσιαλισμό με κινέζικα χαρακτηριστικά. Το στίχημα των πολιτικών της Κίνας είναι να εμποδίσουν τη χώρα να γίνει Ρωσία με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Όσοι γνωρίζουν λένε πως το ποτήρι του εξυγχρονισμού προς την ελεύθερη αγορά για τον καπιταλισμό δεν γυρίζει πίσω. Κάποιοι μάλιστα εκτιμούν ότι το επόμενο lifting του ασιατικού γίγαντα θα είναι πολιτικό και τότε θα έχουμε και τις σοβαρότερες εξελίξεις σε μια τόσο απρόβλεπτη χώρα. Όσο για την ανάμνηση του Μάο, αυτή πλέον δεν έχει πολιτική αξία αλλά οικονομική. Έχει γίνει πλέον μόδα. Ρολόγια, μπλουζάκια, ποτήρια, τσάντες, σκουλαρίκια. Η μαομανία ξεκίνησε στις αρχές της δεκαετίας του 90, όταν η χώρα έμπαινε σε τροχιά αλλαγών. Οι Κινέζοι πολιτικοί, σε αντίθεση με το λαό, δεν αποτίμησαν ποτέ την πραγματική αξία του ηγέτη τους και προσπάθησαν με τον τρόπο αυτό να τον αγιοποιήσουν. Φυσικά με απότερο στόχο το κέρδος. Κιτς, αλλά πουλάει. Και στην Κίνα όλα αγοράζονται, ακόμη και ο Μάο. Αφήνουμε το Μάο, τα αναμνηστικά του και την γκρίζα εποχή για να έρθουμε και πάλι στο σήμερα. Ας πάρουμε λοιπόν μια γεύση από τη νυχτερινή ζωή του Πεκίνου. Σαλιτούν, Σαλιτούν. Όλοι οι δρόμοι οδηγούν στην Σαν Λιτούν, μια περιοχή γεμάτη από μπαρ, κλαμπ και εστιατόρια. Εδώ αποκτούμε αυθεντική αίσθηση από το πώς διασκεδάζει η νεολαία και κυρίως οι φοιτητές. Η όλη ατμόσφαιρα παραπέμπει σε διασκέδαση δυτικού τύπου και δεν μπορούμε να μην παρατηρήσουμε την έλλειψη του καραόκε που οπουδήποτε αλλού αποτελεί σήμα κατά τεθέν της νυχτερινής διασκέδασης της κινέζικης πρωτεύουσας. Στη Σαν Λιτούν οι κανόνες και τα όρια είναι διαφορετικά. Τα τοπικά συγκροτήματα παίζουν συνήθως κινέζικες ερωτικές μπαλάντες. Κάντο pop λέγεται η μουσική τους. Φυσικά οι Κινέζοι ακούνε και δυτική μουσική, αλλά τα πραγματικά τους είδωλα είναι οι ντόπιοι τραγουδιστές. Μου είπαν για τον Αντίλο και τον Άρον Βουκ. Στην Κίνα θεωρούνται κάτι σαν ημίχθη. Τα νυχτερινά μαγαζιά στην Σαν Λιτούν ανοίγουν στις 9 το βράδυ και κλείνουν γύρω στη 1. Αν οι Κινέζοι δεν έχουν ύπνο, τότε θα αποφασίσουν να ξενυχτήσουν με μεγάλες παρέες σε καραόκε κλαμπ.
Αυτό που βλέπετε εσείς είναι η αθώα έκδοχη του καραόκε. Στη νέα εποχή και με τη χαλάρωση του καθεστώτος, οι Κινέζοι έχουν ξεπεράσει τα ταμπού και τις ενοτυφίες και απροσχημάτιστα ενοικιάζουν κλειστές αίθουσες δήθεν για καραόκε, αλλά στην πραγματικότητα τις χρησιμοποιούν για άλλου είδους απολαύσεις επιπληρωμή. Η πορνεία είναι ένα θέμα που απασχολεί σοβαρά την κυβέρνηση, αν και από το ρεπορτάζ που κάναμε καταλάβαμε ότι τα πράγματα έχουν ξεφύγει από κάθε έλεγχο. Η μεταμόρφωση του Πεκίνου και γενικότερα της Κίνας είναι άρρηκτα συνδεδεμένη με τα 25 εκατομμύρια εκδιδομένων γυναικών σε όλη τη χώρα. Το ρεπορτάζ ντοκουμέντο που παρακολουθείτε δεν είναι από πλάνα αρχείου. Είναι πλάνα της εκπομπής μας που καταφέραμε να εξασφαλίσουμε με πολύ κόπο και αρκετό φόβο. Σε όλους τους επαρχιακούς δρόμους, τα μοτέλ και όχι μόνο διαθέτουν εκτός από δωμάτια και κοπέλες. Μάλιστα διαφημίζουν τις επιπλέον υπηρεσίες που προσφέρουν, βάζοντας τα προϊόντα, εντός εισαγωγικών πάντα, να κάθονται στο δρόμο για να προσελκύσουν πελάτες. Είμαστε στην καρδιά του Πεκίνου και αυτή η εικόνα, πιστέψτε με, ότι αξίζει παραπάνω από 1000 λέξεις. Αστυνομικοί κάθονται μαζί με εκδιδόμενες κοπέλες στο ίδιο τραπέζι, έξω από το μπαρ που παρέχει στέγη και προστασία στα κορίτσια αυτά. Ο ρόλος των αστυνομικών είναι η σφραγίδα του καθεστωτικού κράτους ότι όλα πάνε καλά, όλα ελέγχονται, αρκεί να παίρνουν όλοι τα σωστά ποσοστά τους. Hello. Hello. Boss. No camera. Λίγο παρακάτω σε δρομάκια και γέφυρες, κορίτσια κάνουν πιάτσα και ζητούν $30 για ολόκληρο το βράδυ. Okay, say hi. 300. Huh? 300. 3. Say, okay. Thank you. Σε κάθε σου βήμα, ακόμη και στη Σαν Λιτούν, ένα δρόμο που ελέγχεται εξονυχιστικά από την αστυνομία για την προστασία των τουριστών, ακόμη και εκεί σε πλησιάζουν προαγωγοί άνδρες και γυναίκες για να πουλήσουν απόλαυση και ειδονή. What? Chinese massage. With beautiful girl. Yes, with you. Chinese massage. Where? The taxi is 3 minutes. Our bar. Our bar is the lady bar. Οι οικονομολόγοι της Κίνας υποστηρίζουν ανοιχτά πια ότι στη βιομηχανία του σεξ αναλογεί το 13% του ακαθάριστου εθνικού προϊόντος της χώρας, ή αλλιώς 1,3 δισεκατομμύρια ευρώ. Η Κίνα φαίνεται πως έχει παραδοθεί για τα καλά στις αμαρτίες του σεξ και να φανταστείτε ότι το Πεκίνο θεωρείται συντηρητική πόλη. Στη Σανγκάη και γενικά στο Νότο, που τα ήθη είναι πιο χαλαρά, φοβούμαι ότι η κατάσταση θα παραπέμπει σε άλλες εποχές, τότε που ο εκτραχυλισμός των ηθών βασίλευε. Αλλάζουμε σελίδα και θέμα στο ρεπορτάζ, αφού νύχτα στο Πεκίνο, κυρίες και κύριοι, δεν είναι μόνο μπαρ, κλαμπ και πορνεία. Σταθήκαμε τυχεροί για να δούμε τους περίφημους Κινέζους ακροβάτες. Θαυμάστε τους. Οι άνθρωποι αυτοί κάνουν απίστευτα πράγματα και είναι γνωστοί σε όλο τον κόσμο για την επιδεξιότητα και την ευληγησία τους. Εκεί που πιστεύεις ότι το show έχει φτάσει στην κορύφωσή του, οι ακροβάτες κάνουν κάτι παραπάνω, ξεπερνώντας τα όρια και τον εαυτό τους. Τα παιδιά που βλέπετε, για να πετύχουν τα κατόρθωτα, αθλούνται από 6 έως 8 ώρες, 7 ημέρες την εβδομάδα. Τα αποτελέσματα μπροστά σας. Για το τελευταίο βράδυ μας στο Πεκίνο επιλέξαμε να διασκεδάσουμε στο show Beijing Nights. Οι Κινέζοι το θεωρούν υπερθέαμα χολιγουντιανής αντίληψης. Με εντυπωσιακά πολύχρωμα κοστούμια, χορευτικές φιγούρες και μίξη παραδοσιακής και σύγχρονης μουσικής, προσπαθούν να δώσουν μια γεύση του αυτοκρατορικού μεγαλοπρεπούς παρελθόντος της Κίνας. Εμένα το συγκεκριμένο show μου φάνηκε κάτι σαν τα δικά μας musical της δεκαετίας του 70.
Όμως η δική μου ματιά δεν μπορεί να είναι αντικειμενική. Αν ένας Δυτικός δεν βιώσει και αντιληφθεί την κοινωνία των Κινέζων, δύσκολα θα μπορέσει να κατανοήσει τους ίδιους, αλλά πολύ περισσότερο τον τρόπο με τον οποίο διασκεδάζουν. Κάπου εδώ όμως, κυρίες και κύριοι, η εκπομπή μας φτάνει στο τέλος της. Οι 2 εκπομπές για την πρωτεύουσα της Κίνας ελπίζω πως ήταν αρκετές για να σας εισάγουν στο κλίμα του κίτρινου γίγαντα. Οι επόμενες 2 συνέχειες θα είναι ένα οδηπορικό στην άλλη Κίνα, στην επαρχία, με εντελώς διαφορετικές εικόνες. Ταξιδέψαμε για τουλάχιστον 3.000 χιλιόμετρα με τρένα, αεροπλάνα και αυτοκίνητα για να καταγράψουμε την πραγματική ζωή των Κινέζων. Ξιάν, πύληνος στρατός, μοναχοί Σαολίν, τελετές, παζάρια, μυρωδιές, αρώματα, χωριά, ανεκτήμητη θησαυρή παράδοσης και ομορφιάς. Μην χάσετε λοιπόν τις επόμενες εικόνες. Προς το παρόν, γεια σας. Κοίτα άνθρωποι που έχουν βάλει διαφημίσεις. Τα γλυκά, χωρίς δόντια.